Ονομάζομαι Γιώργος Κωνσταντίνου, είμαι από τη Θεσσαλονίκη. Ζω εδώ και 20 χρόνια στην Καταλωνία, στο ΣΕΡΚΣ. Είμαι σκητσογράφος, εικονογράφος και εκπαιδευτής. En Yorgos Constantinou és il·lustrador i dibuixant. Des del Berguedà projecta al món les seves creacions, però també els seus ideals de llibertat i justícia. Per què s'ha de participar en el procés d'independència? Πιστεύω ότι ο βασικός λόγος για τον οποίο η Καταλωνία αυτή τη στιγμή έχει ανάγκη να συμμετάσχει σε αυτή τη διαδικασία της ανεξαρτησίας είναι η δημοκρατία. Μιλάμε για τη δημοκρατία σαν μια βάση για την ύπαρξη μιας κοινωνίας δίκαιης. Ένας πολύ βασικός λόγος είναι η δημοκρατία. Επίσης γιατί θέλουμε να υπάρχει μια χώρα που να είναι μια συνταγματική κοινοβουλευτική δημοκρατία και όχι μοναρχία. Και ένας ακόμα λόγος ο οποίος είναι πολύ σημαντικός είναι γιατί θέλουμε μια χώρα η οποία να έχει την ικανότητα να δημιουργήσει ένα καινούριο σύνταγμα βασισμένο στις ανάγκες του 21ου αιώνα που να βάλει τις βάσεις για μια καινούρια κοινωνία όχι μόνο στην Ευρώπη αλλά στον κόσμο. Aniràs a votar? Στις 9 Νοεμβρίου αυτό που όλοι περιμένουμε είναι να μπορέσουμε να ψηφίσουμε, να γίνει ένα δημοψήφισμα στο οποίο να αποφασιστεί από τους κατοίκους της χώρας το κατά πόσο θέλουμε να υπάρχει ένα καινούριο ανεξάρτητο κράτος το οποίο να ονομάζεται Καταλωνία, η Δημοκρατία της Καταλωνίας. Αυτή η διαδικασία είναι μια διαδικασία που έχει ξεκινήσει στη βάση. Πριν από 15 χρόνια ήταν ειλικρινά έξω από τις πιθανότητες που μπορούσε να φανταστεί κανείς ότι η Καταλωνία θα έφτανε κάποια στιγμή να ζητήσει με τέτοια δύναμη την ανεξαρτησία της. Com vols que sigui el nou estat? Το πρώτο και πιο βασικό για μένα είναι ότι θέλουμε να δημιουργηθούν οι συνθήκες ώστε να υπάρχουν κράτη που να δέχονται ότι το δικαίωμα του πολίτη στο να συμμετάσχει ισότιμα στη διαμόρφωση της πολιτικής της χώρας δεν είναι ένα δικαίωμα το οποίο προέρχεται από τη γέννησή του. Δεν είναι το αίμα αυτό που μας κάνει πολίτες ενός κράτους ή όχι. Αυτό που περιμένω από την Καταλωνία σαν μια καινούργια χώρα είναι να δημιουργήσει ένα καινούριο σύνταγμα το οποίο πραγματικά να ανταποκρίνεται στις ανάγκες του 21ου αιώνα. Αυτή τη στιγμή αυτό που έχουμε ανάγκη είναι οι μετανάστες σε κάθε τοπική κοινωνία να μπορούν να συμμετέχουν ισότιμα στη διαμόρφωση της πολιτικής της.